Πριν από λίγα χρόνια, η δολοφονία του George Floyd από αστυνομικούς συγκλώνησε ολόκληρο τον πλανήτη. Οι διαδηλώσεις για τον ρατσισμό έγιναν πρωτοσέλιδος σε ολόκληρο τον κόσμο. Πάρα πολλοί από εμάς, και ειδικά όσοι ανήκουν στην αριστερά, μίλησαν για συστημική βία και κοινωνική αδικία. Η αντίδραση ήταν ιδιαίτερα μαζική και ιδιαίτερα έντονη. Πριν από λίγες μέρες, ένας μαύρος άντρας στην Αμερική μαχαίρωσε μέχρι θανάτου μια λευκή πρόσφυγα από την Ουκρανία μέσα στο μετρό. Απόλυτη σιωπή. Καμία κατακραυγή. Καμία απολύτως αντίδραση από τους ίδιους ακριβώς κύκλους. Και για να γίνει ακόμα πιο περίπλοκο, την επόμενη μέρα, ο Τσάρλι Κέρκ, μια προσωπικότητα της αμερικανικής δεξιάς, δολοφονήθηκε εν ψυχρό. Σε αυτή την περίπτωση δεν είχαμε απλά σιωπή, είχαμε πανηγυρισμούς. Τώρα πώς εξηγείται αυτό? Πώς είναι δυνατόν δηλαδή τη μια στιγμή να καταδικάζει τη βία και την άλλη να πανηγυρίζει για το θάνατο ενός ανθρώπου? Αυτό είναι απλή υποκρισία ή υπάρχει κάτι πιο βαθύ? Η απάντηση βρίσκεται στην ψυχολογία. Δεν είναι απλώς υποκρισία, είναι η λειτουργία του ανθρώπινου νου. Η ψυχολογία εξηγεί ότι οι άνθρωποι πολύ συχνά διακατέχονται από επιλεκτική αντίληψη. Τείνουμε δηλαδή να δίνουμε μεγαλύτερη σημασία σε όσα επιβεβαιώνουν τις πεποιθήσεις μας και να αγνοούμε όσα τις αμφισβητούν. Για παράδειγμα, η δολοφονία του Floyd επιβεβαίωσε την πεποίθηση μερικών ότι υπάρχει συστημικός ρατσισμός. Ήταν ένα γεγονός που ταιριάζει απόλυτα στην κοσμοθεωρία τους και γι' αυτό το λόγο προκάλεσε τεράστια αντίδραση. Από την άλλη μεριά, η δολοφονία της Λευκής Ουκρανής δεν ταιριάζει στις πεποιθήσεις τους. Ο δράστης δεν ήταν ο καταπιεστής της αφήγησης. Για να αντιδρούσαν, θα έπρεπε να αναθεωρήσουν τις πεποιθήσεις τους, κάτι που είναι ιδιαίτερα επώδυνο ψυχολογικά. Και σε αυτό ακριβώς το σημείο είναι που εμφανίζεται η ψυχολογία της ομάδας. Ο άνθρωπος είναι φτιαγμένος να ταυτίζεται με την ομάδα του, το εμείς δηλαδή. Και να βλέπει τους άλλους, τους αυτοί δηλαδή, ως κάτι ξένο ή ακόμα και εχθρικό. Ο θάνατος ενός μέλους του εμείς είναι κάτι τραγικό, ενώ ο θάνατος ενός μέλους του αυτοί μπορεί να αντιμετωπιστεί με απάθεια ή ακόμα και με χαρά. Για παράδειγμα, ο Τσάρλι Κέρκ ήταν ένα σύμβολο για τους αυτοί. Η δολοφονία του δεν ήταν απλά η θανάτωση ενός ανθρώπου, αλλά η αφαίρεση ενός ιδεολογικού αντιπάλου για κάποιους. Η βία εναντίον του δεν θεωρήθηκε καν κακή, επειδή ο στόχος θεωρήθηκε ότι το άξιζε λόγω των ιδεών του. Αυτό το φαινόμενο μας δείχνει, δυστυχώς, ότι για πολλούς ανθρώπους η βία δεν είναι κάτι που καταδικάζεται συνολικά. Γίνεται δηλαδή ένα εργαλείο που χρησιμοποιείται επιλεκτικά, με βάση το ποιος είναι ο θήτης και ποιος το θύμα. Υπάρχει δηλαδή καλή και κακή βία. Το βίντεο αυτό δεν είναι για να κατηγορήσει κάποιον. Γίνεται για να κατανοήσουμε πώς λειτουργεί ο ανθρώπινος νους όταν εγκλωβίζεται μέσα σε μια ιδεολογία. Τώρα, το ερώτημα που πρέπει να θέσουμε στον εαυτό μας είναι: μπορούμε να βρούμε την ανθρωπιά στο πρόσωπο του άλλου, ακόμα και αν διαφωνούμε ιδεολογικά? Αυτή είναι η πραγματική πρόκληση, γιατί ο θάνατος είναι πάντα θάνατος και η βία είναι πάντα βία. Ανεξάρτητα από το ποιος είναι ο δράστης και ποιος είναι το θύμα.